Ναι, κύριε Χατζηνικολάου, όπως το καλό σας δελτίο ειδήσεων είπε, ξεκινάει μία και μάλλον η πιο κρίσιμη μάχη αυτή τη στιγμή που θα κρίνει το αποτέλεσμα του πολέμου στην Ανατολική Ουκρανία. Έχουν μαζευτεί μεγάλες ρωσικές δυνάμεις. Τις τελευταίες 2 εβδομάδες αποχωρήσανε από κάποιες περιοχές βορείως του Κιέβου. Έχουν κάνει κάποιο τύπου επιστράτευση. Οι Ρώσοι έχουν αναπληρώσει απώλειες και βλέπετε ότι σιγά σιγά έχουν αρχίσει να μεταφέρουν το κέντρο βάρους τους στη συγκεκριμένη περιοχή, στον Ντομπάς, στην Ανατολική Ουκρανία. Εκεί, εάν και εφόσον κατισχύσουν επί των Ουκρανών, νομίζω ότι θα έχει τεράστιο πρόβλημα το Κιέβο και η Ουκρανία, διότι θα ξεμείνει από τις πλέον αξιόμαχες δυνάμεις τους. Άρα λοιπόν ξεκινάει μια σκληρή μάχη. Η Μαριούπολη πλέον, όπως καταλαβαίνετε, είναι υπό τον σχεδόν απόλυτο έλεγχο των Ρώσων. Μένει μόνο η κατάληξη της επιχείρησης για την εκαθάριση αυτής της βιομηχανικής ζώνης, της χαλιβουργικής, νομίζω είναι χαλιβουργία εκεί, από τους Ουκρανούς. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι πάμε σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Θα δούμε αρματομαχίες ίσως, όπως είπανε μάλιστα και Πολωνοί, ειδικοί στρατιωτικοί τύπου Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, διότι καταλαβαίνετε πλέον ότι οι Ουκρανοί πρέπει να πολεμήσουν επί του πεδίου πλέον. Δεν μπορούν να μείνουν ταμπουρωμένοι στις πόλεις τους. Θα πρέπει να βγουν και να αντιμετωπίσουν τώρα τις εθωρακισμένες δυνάμεις των Ρώσων, οι οποίες θα προσπαθήσουν να καταλάβουν επί της ουσίας όλη την Ανατολική Ουκρανία. Γι' αυτό βλέπουμε, κύριε φίλοι, κύριε καθηγητά, τον Ζελένσκι να ζητά με τέτοια ένταση βοήθεια στρατιωτική, οπλισμούς, ακόμη και σφαίρες ζητά. Ακριβώς, γιατί καταλαβαίνετε ότι τώρα θα γίνει μια μάχη η οποία πραγματικά θα κρίνει τουλάχιστον το μέλλον της Ανατολικής Ουκρανίας, έτσι, τουλάχιστον το μέλλον της Ανατολικής Ουκρανίας. Οπότε νομίζω ότι... τουλάχιστον σημαίνει ότι διατηρείται επιφυλάξεις για το αν θα περιοριστούν οι Ρώσοι εκεί ή θα επιχειρήσουν κάτι ευρύτερο. Κύριε Χατζηνικολάου, εδώ νομίζω ότι στρατηγικώς αντιλαμβάνονται οι Ρώσοι μετά από αυτό που έγινε με το καταδρομικό Μόσκβα, ότι ακόμα και αν καταληφθεί ολόκληρη η Ανατολική Ουκρανία, δεν θα έχουν ασφάλεια στη Μαύρη Θάλασσα εάν υπάρχει ακτογραμμή η οποία θα ελέγχεται από το οποιοδήποτε πλέον θα απομείνει Ουκρανικό κράτος. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι θα κινηθούν και προς την Οδυσσό, αργά ή γρήγορα, διότι από εκεί έγινε το χτύπημα, εάν δεχτούμε ότι ήταν αντιπλοϊκός πύραυλος, ενώ υπάρχουν και απόψεις που μιλάνε και για υποβρύχια. Βέβαια το υποβρύχιο καταλαβαίνετε ότι θα πάμε σε άλλου τύπου συζήτηση, τι είδος υποβρύχιο είναι και πώς πέρασε τα στενά, οπότε θα πάμε και σε ακόμα πιο δύσκολες καταστάσεις. Σε κάθε όμως περίπτωση νομίζω ότι το ρωσικό γενικό επιτελείο και η πολιτική καθοδήγηση δεν θα αφήσει την Οδυσσό εκτός. Τουλάχιστον θα προσπαθήσουν να την καταλάβουν, αυτό εννοώ, έτσι, ότι θα γίνει, δεν ξέρω αν θα γίνει αποβατική ενέργεια, αν θα γίνει κάποια κίνηση από βορρά, από το Μικολάγεφ κτλ. Αλλά νομίζω ότι δεν είναι πλέον ασφαλής περιοχή για τους Ουκρανούς η ακτογραμμή, ειδικά μετά από ό,τι έγινε και γίνεται κατανοητό από τους Ρώσους ότι δεν μπορούν να αφήσουν μια τέτοια εχθρική περιοχή για τους Ρώσους να μένει εκτός του ελέγχου των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων. Άρα όντως, σωστά λέτε, υπάρχει μια πιθανότητα να δούμε και επέκταση των επιχειρήσεων και στην υπόλοιπη χώρα. Για να μην πούμε ότι αν και εφόσον κρατήσουν οι επιχειρήσεις στην Ανατολική Ουκρανία ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και θα δουν οι Ρώσοι ότι υπάρχουν πολύ μεγάλη ροή πολεμοφοδίων από τη Δυτική Ουκρανία, ότι σίγουρα θα έχουμε χτυπήματα και εκεί. Προφανώς για να σταματήσουν τη ροή πολεμοφοδίων. Τώρα, το τι χτυπήματα θα είναι, καταλαβαίνετε, όταν δεν υπάρχει και ρωσικό στρατός εκεί, μπορεί να είναι οποιοδήποτε οπλικού συστήματος και οποιαδήποτε καταστρεπτικής ικανότητας. Ας μην ξεχνάμε ότι στο Αζοφστάλ, δηλαδή στο βιομηχανικό σύμπλεγμα στη Μαριούπολη, έχουμε πλέον αναφορές από χθες ότι χτυπήθηκαν με ειδικές βόμβες οι οποίες έχουν 1.400 κιλά εκρηκτική ύλη, κύριε Χατζηνικολάου, για να καταλάβουν οι φίλες και οι φίλοι, οι οποίες ήταν φτιαγμένες για να χτυπάνε και να διαλύουν εργοστάσια από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο.
Δηλαδή από τη στιγμή που οι Ρώσοι έχουν αρχίσει και χρησιμοποιούν τέτοιου τύπου οπλικά συστήματα, καταλαβαίνετε ότι η πιθανότητα να δούμε οτιδήποτε από εδώ και πέρα, διότι το διακύβευμα, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι η Ουκρανία, είναι πλέον η θέση της Ρωσίας και η θέση του συστήματος του κυρίου Πούτιν στην διεθνή εικονίστρα. Νομίζω ότι πλέον πρέπει να είμαστε έτοιμοι για όλα. Τώρα είπατε το όνομα Πούτιν και χθες τον είδαμε να παρασημοφορεί τους επικεφαλείς της ταξιαρχίας που έκανε τις βαρβαρότητες στην Μπούτσα. Και πραγματικά αναρωτιόμαστε όλοι τι σημαίνει αυτό. Μας δείχνει, υπογραμμίζει ότι αδιαφορεί για την κριτική που του ασκεί η Δύση. Υπογραμμίζει ότι προσπαθεί να εξυψώσει το αρχικό στο αίσθημα, το ηθικό του δικού του στρατεύματος. Ας μην ξεχνάμε, κύριε Χατζηνικολάου, ότι τους δολοφόνους των Ελλήνων πιλότων στο Αιγαίο οι Τούρκοι τους παρασημοφορούν. Έτσι δεν είναι? Θυμάστε τον Ηλιάκη και τον δολοφόνο? Βεβαίως. Παρασημοφορήθηκε. Βεβαίως. Λοιπόν, είναι λοιπόν μια κατάσταση η οποία τη χρησιμοποιούν οι διάφορες πολιτικές ηγεσίες, θέλοντας να επισημάνουν και στη διεθνή κοινότητα ότι αυτό που κοιτάνε είναι αυτό που εκλαμβάνουν οι ίδιοι ως συμφέρον, αλλά και να ανυψώσουν το ηθικό των ανθρώπων τους ανεξαρτήτως το τι έχουν κάνει. Άρα λοιπόν, υπό μία έννοια, μέσα στις συνθήκες αυτές τις πολεμικές, είναι μια κίνηση η οποία δεν θα πρέπει να μας εκπλήξει. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ θα πω κάτι άλλο που νομίζω θα πρέπει να το εξετάσουμε για να δείτε πόσο εύκολα μπορεί να φύγει η κατάσταση. Μετά από αυτό που έγινε στο Μόσχβα, έχουν δύο τέτοια καταδρομικά οι Ρώσοι. Το ένα είναι στη θάλασσα τη Βόρεια, υπηρετεί με το στόλο της Βορείου Θάλασσας, και το άλλο με του Ειρηνικού. Η ερώτησή μου είναι η απλή τώρα και εξής, και ρητορική, και ίσως είναι αυτό που λέμε τροφή για σκέψη. Εάν οι Ρώσοι αποφασίσουν να το αντικαταστήσουν λοιπόν το Μόσχα και να φέρουν ένα από τα καταδρομικά τους μέσα στη Μαύρη Θάλασσα, η Τουρκία τι θα κάνει με τα στενά? Θα αφήσει ένα τέτοιο καταδρομικό να περάσει? Κρίσιμο ερώτημα. Καταλαβαίνετε λοιπόν, σας λέω ένα σενάριο το οποίο είναι πολύ λογικό πλέον να συμβεί και για λόγους πρεστής των Ρώσων. Δηλαδή να αντικαταστήσουν, να πούνε να, μας ρίξατε ένα, έχουμε άλλο και το φέραμε. Η Τουρκία τι θα κάνει στο συγκεκριμένο θέμα? Γιατί πλέον καταλαβαίνετε ότι είναι ένα οπλικό σύστημα, αυτά τα οποία φέρει πάνω του αλλάζουν ισορροπίες, όπως καταλαβαίνετε, έτσι. Βέβαια. Άρα λοιπόν θέλω να πω ότι πολύ σωστά το λέτε, ότι είμαστε στην αρχή προς το κυρίως, δυστυχώς, της όλης κατάστασης, και μπορεί πολύ πολύ εύκολα να συμβεί και αυτό το οποίο έχουμε πει, ότι η Τουρκία πλέον θα αντιμετωπίσει τεράστια διλήμματα εάν η κατάσταση πιεστεί και η κατάσταση κλιμακωθεί περαιτέρω.